Ένα τραγούδι αφιερωμένο στους εκπαιδευτικούς και σε όσα έρχονται. Θα κάτσω σπίτι, Θα πω στο WebEx, από τις 2 ως τις 5 θα με δω. θα κάτσω σπίτι Θα μπω στο WebEx και στο ημί θα ανεβάσω υλικό. κι όταν ακούω να χτυπάει το τηλέφωνο θα το κοιτάζω και δεν θα απαντώ. Γιατί όταν χτυπάει το τηλέφωνο το μάθημά μου δεν μπορώ να κάνω εγώ. Γι' αυτό θα κάτσω σπίτι. Θα μπω στο WebEx, τους μαθητές μου από εκεί εγώ θα δω. Θα κάτσω σπίτι Θα μπω στο WebEx, την ύλη για να βγάλω στο μισάωρο. Θα κάτσω σπίτι, θα μπω στο WebEx, χρόνο δεν έχω, νιώθω θα πνιγώ. θα κάτσω σπίτι, Θα μπω στο WebEx, γιατί εγώ έχω έργο εκπαιδευτικό. γιατί αν βγω θα υπάρξει κανένα μπλέξιμο και ένας θεός ξέρει αν θα ξαναμπω. Και όσα λένε οι μαθητές μου τώρα πια εδώ 9 στις 10 δεν θα τα ακούω εγώ. Γι' αυτό θα κάτσω σπίτι. Θα μπω στο WebEx και δεν σκοπεύω από εδώ να κουνηθώ. Θα κάτσω σπίτι, Θα μπω στο WebEx, θα ανοίξω βίντεο και το μικροφωνό. κι όταν ακούω να χτυπάει το τηλέφωνο θα το μουτζώνω και δεν θα απαντώ. Γιατί όταν χτυπάει το τηλέφωνο το μάθημά μου δεν μπορώ να κάνω εγώ. Γι' αυτό θα κάτσω σπίτι. Θα μπω στο WebEx, από εδώ μέσα δεν πρόκειται να βγω. Θα κάτσω σπίτι Θα μπω στο WebEx, κι αν βγει η ύλη εσύ πέτα με να βγω. κι αν βγει η ύλη εσύ πέτα μου ένα αυγό.